Ημέρα Σάββατο, 1η Δεκεμβρίου του 2018. Η αντισημιτική φυλάδα της Ελεύθερης Ώρας έβγαλε πάλι πρωτοσέλιδο μία γνωστή αντισημιτική συκοφαντία, η οποία καλά κρατεί δυστυχώς στη σημερινή Ελλάδα, ότι καλά δήθεν διάφοροι πολιτικοί της Ελλάδας, διάφοροι πρωθυπουργοί ή υπουργοί της Ελλάδας και βουλευτές γενικότερα της Ελλάδας έχουν εβραϊκή καταγωγή. Είναι Εβραίοι ή κρυπτοεβραίοι, και εάν σήμερα συμβαίνουν όλα αυτά τα στραβά και κακά στην Ελλάδα, αυτό σημαίνει εξαιτίας των Εβραίων που πολεμούν εσωτερικά την Ελλάδα, εφόσον όλοι οι πολιτικοί της Ελλάδας ή σχεδόν οι περισσότεροι πολιτικοί και υπουργοί και πρωθυπουργοί της Ελλάδας είναι εβραϊκής καταγωγής, άρα επομένως είναι Εβραίοι και επομένως είναι και καλά σιωνιστές και λειτουργούν και καλά ανθεληνικά εναντίον του ελληνικού κράτους και του ελληνικού λαού. Πρόκειται για μια γνωστή αντισημιτική προπαγάνδα, η οποία δεν είναι καινούρια από τη μία πλευρά και από την άλλη δεν είναι μόνο εμφανής στην Ελλάδα. Αν μη τι άλλο, διάφοροι αντισημίτες σε διάφορες χώρες χρησιμοποιούν ακριβώς τον ίδιο αντισημιτικό μύθο για να αποδείξουν και καλά ότι πίσω από όλα κρύβονται οι κακοί Εβραίοι. Η δική μας λοιπόν θέση μπροστά στους αντισημιτικούς μύθους και στην αντισημιτική προπαγάνδα πρέπει να είναι συγκεκριμένη. Η θέση μας πρέπει να είναι μια καθαρή εβραϊκή δυναμική υπερήφανη ανταπάντηση, η οποία από τα πολλά πρέπει να μην είναι απολογητική. Ναι, μεν πρέπει να ξεδιαλύνουμε τους αντισημιτικούς μύθους σε όσους θέλουν να ακούσουν, σε εκείνους που δεν θέλουν να ακούσουν, σκασίλα μας μεγάλη και κακό ψόφο σε κάθε αντισημίτη. Αλλά σε αυτούς οι οποίοι θέλουν τουλάχιστον να ακούσουν, δεν πρόκειται να παραμείνουμε σιωπηλοί μπροστά στους αντισημιτικούς μύθους και πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε κατάμουτρα με εβραϊκή δυναμικότητα όπως και με εβραϊκά στοιχεία. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί πολλές φορές θα έρθει ο άλλος και θα σου πει: «Α, εσύ Εβραίοι δεν μιλάς?» Γιατί οι Εβραίοι μερικές φορές, ιδιαίτερα οι Εβραίοι της Διασποράς και οι Εβραίοι της Ελλάδας, έχουν δημιουργήσει μια εικόνα του στυλ ότι καλύτερα να μην μιλάμε. Γιατί αν μιλάμε, τους δίνουμε αξία. Κύριοι, οι αντισημίτες έχουν δυστυχώς πια αξία, γιατί ο κόσμος πάει από πίσω τους. Και όσο εσύ Εβραίοι μένεις σιωπηλός και δεν απαντάς δυναμικά, όχι απολογητικά, μπροστά σε αυτές τις αντιεβραϊκές σκευωρίες, αντισημιτικές σκευωρίες, το αποτέλεσμα θα νομίζει ο άλλος, που ήδη έχει μια αρνητική αντίληψη για τους Εβραίους, θα νομίζει ότι ο Εβραίος δεν μιλάει, επομένως ο Εβραίος έχει τη φωλιά του λερωμένη. Επομένως ο Εβραίος έχει ενοχές. Επομένως ο Εβραίος κάτι κρύβει. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι, ανοιχτοί προς τους όλους και με δυναμικότητα να απαντάμε στους αντισημιτικούς μύθους. Έτσι λοιπόν, και ιδιαίτερα αυτός ο αντισημιτικός μύθος ότι και καλά οι Εβραίοι κυβερνάν πίσω απ' όλα και ότι και καλά όλη η πολιτική της Ελλάδας, οι βουλευτές, όπως είπα, οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί είναι και καλά Εβραίοι. Για να δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτό. Αλλά πρώτα απ' όλα, προτού αναφέρουμε τους διάφορους που ανέφερε η Ελεύθερη Ώρα, και δεν είναι μόνο η Ελεύθερη Ώρα που τους αναφέρει, και κάποιους άλλους επίσης, που σήμερα όλοι ξέρουν να λένε: «Ω, είναι Εβραίος, έχει εβραϊκή καταγωγή». Προτού πάμε να πιάσουμε έναν-έναν και να ξεδιαλύνουμε πόσο εβραϊκή καταγωγή έχει ο καθένας από αυτούς, θέλουμε να πούμε εδώ πέρα κάποια πράγματα. Πρώτον, σύμφωνα με τον Εβραϊσμό, γιατί αν μιλάει κάποιος για εβραϊκή καταγωγή πρέπει να μιλάει σύμφωνα με τα εβραϊκά κριτήρια και όχι με τα κριτήρια τα δικά του. Σύμφωνα λοιπόν με τον Εβραϊσμό, εβραϊκή καταγωγή δεν έχει οποιοδήποτε. Εβραϊκή καταγωγή, αληθινή εβραϊκή καταγωγή, έχει εκείνος και ο οποίος, δηλαδή ποιος είναι Εβραίος με άλλα λόγια, αυτός ο οποίος κατάγεται μόνο από μάνα Εβραία. Προσοχή, μόνο από μάνα Εβραία, όχι από πατέρα Εβραίο. Ένα το κατούμενο. Ή κάποιος που ο ίδιος με τη δική του θέληση ασπάστηκε τον Εβραϊσμό. Ήταν πριν μη Εβραίος, ασπάστηκε τον Εβραϊσμό, έγινε Εβραίος. Αυτά είναι τα δύο κριτήρια που κάνουν κάποιον ή κάποιαν Εβραίο ή Εβραία. Ένα το κρατούμενο.
Δεύτερο, το να είναι κάποιος αληθινά Εβραίος ή αληθινή Εβραία, σύμφωνα με την αληθινή εβραϊκή καταγωγή, σύμφωνα με τον Εβραϊσμό, αυτό ακόμα δεν τον κάνει 100% αυτόματα πιστό Εβραίο. Υπάρχουν δυστυχώς διάφοροι Εβραίοι που είναι Εβραίοι στην καταγωγή αληθινά, αλλά ζουν μη Εβραϊκά. Ζουν εναντίον του Εβραϊσμού και μάλιστα ή είναι αφομοιωμένοι ή είναι μπερδεμένοι ή είναι αιρετικοί ή έχουν ξεφύγει εντελώς από τον Εβραϊσμό και δεν ξέρουν καν τι είναι ο Εβραϊσμός. Αν μη τι άλλο, υπάρχουν κάποιοι Εβραίοι οι οποίοι πολεμούν τον Εβραϊσμό. Υπάρχουν κάποιοι Εβραίοι οι οποίοι είναι μάλιστα από μόνοι τους αντιεβραίοι, αντισημίτες, Εβραίο-αντισημίτες. Ακόμα και αν έχουν αληθινά εβραϊκή καταγωγή. Ακόμα ένα τρίτον. Ακόμα ένα σημαντικό θέμα. Το να έχει κάποιος μια αμυδρή καταγωγή από το παρελθόν, δηλαδή να έχει κάποιον πρόγονο Εβραίο, όσον δεν είναι από την πλευρά της μητέρας συνεχόμενα ο ένας μετά τον άλλον, αυτό επίσης τον κάνει καθόλου Εβραίο. Έτσι λοιπόν, ακόμα και να μπούμε στο κεφάλι των αντισημιτών, σύμφωνα με τη λογική ότι καλά μπορεί αυτή η πολιτική να είναι Εβραίοι, όπως θα δούμε δεν είναι καν Εβραίοι. Αλλά ακόμα και σύμφωνα με τη λογική τους. Κύριοι, αυτοί οι άνθρωποι ζουν ως Εβραίοι? Όχι. Πιστεύουν στον Εβραϊσμό? Φυσικά και όχι. Όλοι τους είναι χριστιανοί ορθόδοξοι, όπως θα δούμε. Εκπροσωπούν τον Εβραϊσμό? Φυσικά και όχι. Εκπροσωπούν τον βιβλικό αληθινό σιωνισμό? Φυσικά και όχι. Τότε γιατί τους φορτώνεται σε εμάς? Οκ. Πάμε παρακάτω. Πάμε τώρα λοιπόν στην ουσία του αντισημιτικού μύθου. Ο αντισημιτικός λοιπόν μύθος επίσης στηρίζεται στο εξής. Ανακαλύπτει από το πουθενά ότι ο κάθε πρωθυπουργός ή ο κάθε πολιτικός της Ελλάδας έχει εβραϊκή καταγωγή μόνο εφόσον αυτός ο πολιτικός ανέλαβε ηγετική θέση μέσα στον ελληνικό λαό. Πιο πριν, οι περισσότεροι από αυτούς, κανείς δεν μιλούσε όσο ήταν ακόμα στην πολιτική τους σταδιοδρομία πρωτού γίνουν πρωθυπουργοί, πρωτού γίνουν υπουργοί. Κανείς δεν μιλούσε πριν ότι ήταν Εβραίοι, ότι είχαν δίθεν εβραϊκή καταγωγή. Όχι. Κανείς δεν μιλούσε γιατί κανείς δεν το θέμα. Κανείς δεν το ενδιέφερε και κανείς δεν νόμιζε το αντίθετο, ότι είναι Εβραίοι. Ελάτε όμως που όταν μόνο κάποιος αναλαμβάνει θέση, αναλαμβάνει δύναμη, ηγετική, κατευθείαν ο αντισημίτης θα ψάξει να του βρει εβραϊκή καταγωγή. Και μη τι άλλο από εδώ φαίνεται το ότι όλο το θέμα είναι φτιαχτό εξ αρχής. Πάμε λοιπόν στην ουσία του πράγματος. Η ελεύθερη ώρα μας φαίνει κάποιες φωτογραφιούλες με κάποια πολιτικά πρόσωπα του παρελθόντος και του παρόντος και μας αναφέρει και καλά ότι μας περνάει το μήνυμα ότι είναι Εβραίοι. Φυσικά δεν είναι μόνο, όπως είπα, η ελευθερία, όλα είναι και άλλοι αντισημίτες που το κάνουν αυτό. Αναφέρονται φυσικά στον Ανδρέα Παπανδρέου και τον γιο του, τον Γιωργάκη, τον Γιώργο Παπανδρέου. Και σου λέει η ελεύθερη ώρα, είναι, λέει, στο όνομά του από την καταγωγή Τσάντ Μινέικο. Τώρα προσέξτε. Επίσης, στο μυαλό του αντισημίτη, κάθε όνομα που ακούγεται ξενόφερτο είναι κατευθείαν εβραϊκό για τον αντισημίτη. Ότι ο αντισημίτης πρέπει να είναι 100% να θεωρεί ότι οποιοδήποτε έχει ξένο όνομα στην Ελλάδα είναι και Εβραίος. Σου λέει Μινέικο, ξενόφερτο όνομα, Εβραίος, τελειώσαμε. Για να δούμε λοιπόν. Ο Ανδρέας Παπανδρέου κατάγεται από τη μητέρα του Σοφία Μινέικο, η οποία Σοφία Μινέικο είναι προαπόγονος του Ζίγμουντ Μινέικο, ο οποίος ήταν γιος Πολωνού αριστοκράτη και γεωκτήμονα, ο οποίος μετέπειτα ήταν επίσης αξιωματικός, ο ίδιος ο Ζίγμουντ Μινέικο, αξιωματικός στον ρωσικό στρατό του Τσάρου, της Τσαρικής Ρωσίας. Προσέξτε. Γεωκτήμονας, Πολωνός, μήπως οι Εβραίοι στην Πολωνία ήταν γεωκτήμονες, αν μη τι άλλο, ο Μινέικο ήταν
Χριστιανός! Καμία σχέση με Εβραίους! Και ήταν μάλιστα αξιωματικός πού? Στην τσαρική Ρωσία! Στον τσαρικό ρωσικό στρατό! Που έσφαζε Εβραίους! Στα πογκρό! Ευχαριστώ πολύ! Αν μην τι άλλο, από την πλευρά του πατέρα είναι ο λεγόμενος Γιώργος Παπανδρέου. Οκ! Και μη τι άλλο, ο Ανδρέας Παπανδρέου, Εβραίος! Ο Ανδρέας Παπανδρέου είναι ένας από τους χειρότερους αντισημίτες που πέρασαν μέσα από τη σύγχρονη μοντέρνα Ελλάδα. Που έφερε όλο αυτό το κλίμα εναντίον του Ισραήλ, εναντίον του σιωνισμού, εναντίον του εβραϊκού λαού. Ο Ανδρέας Παπανδρέου, Εβραίος? Ή ο γιος του? Πάμε παρακάτω. Μετέπειτα μας φέρνουν τον Καραμαλή, τον Κώστα Καραμαλή, και μάλιστα πώς θέλουν να μας αποδείξουν ότι είναι Εβραίος, μας χωρίζουν το όνομα Καραμαλής ως εξής: Καρά Αμάν Αλής. Οκ. Περισσότερο βέβαια τουρκικό ακούγεται παρά εβραϊκό με αυτόν τον τρόπο που το κάνουν. Πλάκα κάνω. Αλλά ο Κώστας Καραμαλής φυσικά είναι, όπως ξέρουμε, ανιψιός του Κωνσταντίνου Καραμαλή, του παλιού Κωνσταντίνου Καραμαλή, και είναι γιος του Αλέκου Καραμαλή. Χριστιανοί Ορθοδοξοί και δύο φυσικά, και μη τι άλλο, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο θείος, ο παλιός πρωθυπουργός, δυστυχώς έχει και αυτός ένα πολύ μαύρο παρελθόν σχετικά με το ξέπλυμα του ναζί εγκληματία πολέμου Μαξ Μέρτεν. Okay, αυτό πρέπει να κάνουμε ιδιαίτερο βίντεο, να αναφερθούμε και σε αυτό. Κατά τα άλλα, η οικογένεια Καραμαλή είναι Εβραίοι? Πάμε παρακάτω. Μετά μας φέρνουν τον Παπούλια. Ω, Παπούλιας. Και μάλιστα μας λέει Παπούλιας Εβραίος εξ Ιωαννίνων. Για να δούμε. Ο Παπούλιας όντως κατάγεται από τα Ιωάννινα, από τα Γιάννενα. Και ναι, υπήρχε εβραϊκή κοινότητα στα Γιάννενα μέχρι που σχεδόν εξαφανίστηκε κατά το ολοκαύτωμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ο Παπούλιας είναι Εβραίος. Ο Παπούλιας συγκεκριμένα κατάγεται από το χωριό Μολυβδοσκεπαστός από τα Ιωάννινα και είναι γιος του υποστράτηγου Γρηγόριου Παπούλια. Προσέξτε, γιος υποστράτηγου του ελληνικού στρατού. Και εδώ πρέπει να θυμίσουμε ότι ιδιαίτερα στην παλιά εποχή και ακόμα και τώρα, κάποιος για να φτάσει στις ανώτερες θέσεις του στρατού, αν δεν είναι χριστιανός ορθόδοξος, δυσκολεύεται πάρα πολύ. Μη τι άλλο, πάρτε την ιστορία του ειδικού μου παππού, του συνταγματάρχη Μαρδοχαίου Φριζή, που του έγινε ειδική χάρη για να μπει μέσα στο στρατό, στις ανώτερες θέσεις του στρατού, εξαιτίας της αντραγαθίας του που έδειξε τόσο στην Μικρασιατική εκστρατεία, όσο και στον πόλεμο στο θέμα της Ουκρανίας. Κατά τα άλλα, ο Παπούλιας λέει είναι Εβραίος. Πάμε παρακάτω. Μετά μας φέρουν την Άννα Μπενάκη. Και μας λένε η Άννα Μπενάκη, λέει το εβραϊκό γένος Μπενάκη Χορέμι. Χορέμι, χορέψει, πώς το λένε διάφοροι. Για να δούμε. Άννα Μπενάκη, σου λέει άλλος, Μπενάκη, Μπεν σημαίνει και γιος στα εβραϊκά. Βρήκαμε εβραϊκή ρίζα. Ελάτε όμως που η Άννα Μπενάκη, το όνομά της Μπενάκη δεν είναι πατρικό της, είναι του άντρα της, πρώτο το κρατούμενο. Η ίδια είναι του γένους Ψαρούδα από την πλευρά του πατέρα της. Πραγματικά είναι το γένος Ψαρούδα, κόρη του Ναβάρχου, Ναύαρχος, πάλι του ελληνικού στρατιωτικού ναυτικού, Ευάγγελου Ψαρούδα. Και σύζυγος του ιστορικού Λίνου Μπενάκη. Επομένως δεν έχει καμία σχέση με εβραϊκή καταγωγή πρώτον και ούτε καν καμία σχέση με τους Μπενάκηδες. Ποιοι είναι όμως οι Μπενάκηδες, θα μας πούνε μήπως κάποιοι, μήπως οι Μπενάκηδες είναι Εβραίοι. Για να δούμε. Η οικογένεια Μπενάκη είναι μια σημαντική ιστορική οικογένεια που κατάγεται, ελληνική χριστιανική οικογένεια, που κατάγεται από την Κρήτη. Θα μην τι άλλο, πρόγονός τους είναι ο Παναγιώτης Μπενάκης, χριστιανός ορθόδοξος.
Και εδώ πέρα ο Μπενάκης επίσης έχει σχέση με τον Αντώνη Σαμαρά. Τώρα, τον Αντώνη Σαμαρά τον ξέχασαν να τον βάλουν μέσα στις φωτογραφίες η ελεύθερη ώρα. Αλλά επίσης, επειδή πολλοί διάφοροι σου λένε ο Αντώνης Σαμαράς και αυτός Εβραίος, κατάγεται από τους Μπενάκηδες. Για να δούμε. Ο Αντώνης Σαμαράς είναι γιος του Κωνσταντίνου Σαμαρά και της Ελένης Ζάνα. Και ανιψιός του Γεώργιου Σαμαρά. Και από την πλευρά της μητέρας του, τη Ζάνα, κατάγεται από την οικογένεια Μπενάκη. Και όπως είναι επίσης δισέγγονος της Πινελόπης Δέλτα, της συγγραφέας Πινελόπης Δέλτα. Όπως όμως είδαμε, και οι Μπενάκηδες χριστιανοί ορθόδοξοι ήταν από την Κρήτη και καθόλου Εβραίοι. Πάμε παρακάτω. Μετά μας αναφέρνει τον Ιωάννη Βαρβιτσιώτη. Και μας λέει η ελεύθερη ώρα κρυπτοεβραίος του γένος Μπάρμπι. Σιγά μην είναι και η κούκλα Μπάρμπι. Ο Ιωάννης Βαρβιτσιώτης φυσικά είναι γιος του Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη με καταγωγή από το χωριό Βαρβίτσα της Λακωνίας και από εκεί και το όνομα Βαρβιτσιώτης, όχι Μπάρμπι, αλλά Βαρβιτσιώ από το χωριό Βαρβίτσα Λακωνίας. Εκτός και αν θέλουν να μας πούνε οι αντισημίτες ότι η Βαρβίτσα είναι χωριό εβραϊκό. Και καλά. Πάμε παρακάτω. Ακόμα ένα πρόσωπο που όλοι θέλουν να το θεωρούν ως Εβραίο. Ο Κώστας Σιμίτης. Σου λέει Σιμίτης. Α, είναι Σιμίτης, αντισημιτισμός, Σιμίτισμός. Καλά, μέσα σε παρένθεση, ο όρος αντισημιτισμός δημιουργήθηκε από τους ίδιους αντιεβραίους αντισημίτες, από τον Βίλχεμ Μαρ, που ήθελε να πει ότι είναι εναντίον των Εβραίων όχι μόνο στο θέμα της πίστης τους, όσο και στο θέμα της καταγωγής τους, της φυλετικής και καλά. Στο εβραϊσμό δεν υπάρχει το θέμα φυλετική καταγωγή. Ο εβραϊσμός είναι έθνο-θρησκεία, έθνος και θρησκεία μαζί, αλλά όχι race, όχι φυλή. Στον εβραϊσμό υπάρχουν και λευκοί Εβραίοι και μαύροι Εβραίοι. Και ο εβραϊσμός επίσης δέχεται προσήλικους με τη δική του θέληση μέσα στον εβραϊσμό, που έχουν ασπαστεί τον εβραϊσμό. Επομένως, δεν μπορεί να πει ότι υπάρχει συγκεκριμένο DNA εβραϊκό. Να μην τι άλλο, όπως είπα πιο πριν, κάποιος μπορεί να είναι από πατέρα Εβραίο και να έχει DNA από τον πατέρα του και καλά δίθεν εβραϊκό, αλλά δεν είναι Εβραίος σύμφωνα με τον εβραϊσμό. Πάμε παρακάτω. Ο Κώστας λοιπόν Σιμίτης, που όλοι θέλουν να λένε ότι Εβραίος ο Σιμίτης, και μάλιστα σου λένε το όνομά του είναι λέει Μορδοχάι. Συνονόματος και καλά δήθεν. Αβούρης λέει ή Έβερ. Για να δούμε. Ο Σιμίτης λοιπόν είναι γιος του Γεώργιου Σιμίτη και γιος της Φάνης Χριστοπούλου, η οποία κατάγεται τον πύργο Ηλίας. Καμία σχέση με αβούριδες, με Εβραίους, με οτιδήποτε κάποιος θέλει να πει. Καλά, κάποιοι μας τρέχουν να αποκαλέσει και ραβίνο το Σιμίτη. Ένα Σιμίτης ο οποίος και αυτός μέσα στο Πασόκ του Ανδρέα Παπανδρέου συνέχισε να συναντιέται με τους αρχιδολοφόνους Εβραίων, τους ψευτοπαλαιστινίους και τον αρχιφωνιά αρχιτρομοκράτη Γιασέρ Αραφάτ, καταραμένο το όνομα και μνήμη του. Πάμε παρακάτω. Μιλτιάδης Έβερτ. Ακόμα έναν που θέλουν να τον λένε Εβραίο και να τον κατεβάζουν και τον ανεβάζουν Εβραίο. Σου λέει εβραϊκό γένος Έβερ. Έβερτ, Μιλτιάδης Έβερτ. Έλατε όμως που ο Μιλτιάδης Έβερτ, όντως και επίσης ξενικό όνομα, γιος του επικεφαλή της αστυνομίας κατά την εποχή της κατοχής στην Αθήνα, Άγγελου Έβερτ, είναι βαβαρικής γερμανικής καταγωγής, όχι εβραϊκής όμως κύριοι. Ένας μάλιστα Άγγελος Έβερτ, που επειδή βοήθησε τους Εβραίους δίνοντάς τους πλαστές ταυτότητες στην Αθήνα κατά την εποχή της κατοχής, εύκολο είναι για τον αντισημίτη σου πει «Α, βοήθησε τους Εβραίους, άρα είναι Εβραίος». Ελάτε όμως που ο Άγγελος Έβερτ από την άλλη πλευρά συνεργάστηκε και με τους Ναζί κατακτητές Γερμανούς. Μήπως αυτοί δεν ψάξανε να βρούνε αν ο Έβερτ είναι Εβραίος. Πάμε παρακάτω. Ακόμα ένα που θέλουν να τον αποκαλούν Εβραίο, επειδή ίσως είναι και ο πρώτος πρωθυπουργός που αναγνώρισε το κράτος του Ισραήλ επίσημα,
στην Ελλάδα είναι φυσικά ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Και σου λέει η ελεύθερη ώρα, γένος λέει Βενιζέλ ή Μπεν Σαλόμ. Για να δούμε. Πρώτα απ' όλα ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης κατάγεται από τα Χανιά, φυσικά από την Κρήτη, εγγονός του Κωστή Μητσοτάκη, ανιψιός επίσης από την πλευρά της μητέρας του, του Σοφοκλή Βενιζέλου, γιου του Ελευθέριου Βενιζέλου, και επίσης από την πλευρά της μητέρας του, εγγονός του Χαραλάμπου Πλουμιδάκη. Η οικογένεια Μητσοτάκη κατάγεται από το Σόι, από το μεγάλο Σόι της Κρήτης, των Ανδρεαδάκηδων. Και μάλιστα βγαίνει από τη λέξη την κριτική Μίτσος, που σημαίνει παιδάκι, και από εκεί βγαίνει και η λέξη Μητσοτάκης. Και επειδή κάποιοι θέλουν να αποκαλούν και τον Ελευθέριο Βενιζέλο ως Εβραίο, σου λέει Βενιζέλος βγαίνει από το Βενιζέλ, ναι, το αλεάτο όμως που δεν το λένε ούτε καν καλά, μοιάζει με το εβραϊκό όνομα Μπεν Ουζιέλ. Okay? Και από εκεί πέρα σου λέει, δημιουργούν το μύθο και καλά ότι οι Βενιζέλοι είναι Εβραίοι. Αν μην τι άλλο και το έχουν πει και αυτό και τον Ευάγγελο Βενιζέλο, επίσης έχουν πει κάτι παρόμοιο ότι είναι και καλά Εβραίος. Για να δούμε. Ο Ελεύθερος Βενιζέλος, γιος του Κυριάκου Βενιζέλου, πάλι όπως είπαμε από τα Χανιά, και γιος επίσης της Στυλιανής Πλουμιδάκη, η οποία καταγόταν από το χωριό Θέρισο. Okay. Και μην τι άλλο, ο Ελευθέριος Βενιζέλος δεν φημίζεται για την αγάπη του για τους Εβραίους. Να μην πούμε επίσης τη σχέση που είχε η Βενιζελική Εφημερίδα Μακεδονία. Μιλάω τώρα για την εποχή πριν το Ολοκαύτωμα. Τη σχέση που έχει λοιπόν η Βενιζελική Εφημερίδα Μακεδονία με το πογκρόμ, το αντιεβραϊκό αντισημιτικό πογκρόμ που έγινε στο Κάμπελ στην Θεσσαλονίκη τη δεκαετία του 30. Αν μη τι άλλο, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, ο σημερινός, είχε βγει να πει κατευθείαν για τη λίστα Λάγκραντ ότι έχει εβραϊκά ονόματα. Κατά τα άλλα ο Εβραίος. Είχαν εκεί πέρα 2-3 Εβραίους, κατευθείαν, όλοι είναι Εβραίοι στη λίστα Λάγκραντ. Είναι το ίδιο αποτέλεσμα του αντισημιτικού μύθου. Συνεχίζουμε. Η ελεύθερη ώρα μας φέρνει επίσης τον Μιλτιάδη Χρυσοχοίδη και μας τον αποκαλεί ότι είναι Κοέμ Κοέμτζόγλου. Κοέμ. Κύριε, Κοέν είναι, δεν είναι Κοέμ. Τουλάχιστον αντισημίτες μάθετε λίγο τυπικά εβραϊκά. Φυσικά ο Χρυσοχοίδης δεν έχει καμία σχέση με Κοέν ή με Κοέμ. Είναι από το χωριό νησί Ημαθίας που βρίσκεται, στην κεντρική Μακεδονία. Είναι χωριό της Μακεδονίας. Γιος του Βασίλη Χρυσοχοίδη, από καταγωγή ο πατέρας από τη Μικρά Ασία, από τους Έλληνες της Μικράς Ασίας, και καταγωγή από τη μητέρα από τον Πόντο. Εκτός κι άμα σπούνε τη σημείδηση ότι οι Πόντοι είναι Εβραίοι. Όπα, οι Πόντοι μάλιστα έχουν πολλά εβραίζοντα ονόματα. Αβραμίδης κτλ. Αβραάμ, Ισαάκ. Μήπως είναι οι Πόντοι οι Εβραίοι? Σιγά σιγά θα μπορούμε πολύ εύκολα να βγάλουμε και τον Καρατζαφέρι Εβραίο. Γιατί όχι, αυτός που μας έλεγε ο Εβραίος μυρίζει αίμα. Πάμε παρακάτω. Μας φέρνουν μετά τον Αλέκο Αλαβάνο και μας λένε και αυτός Εβραίος, από το γένος λέει Αλ Λεβί ή Λεβί. Όπα, Αλαβάνο σου λέει Λεβί, Αλεβί, Εβραίος. Ελάτε όμως που ο Αλέκος Αλαβάνος είναι από την Τίνο. Η καταγωγή της οικογένειάς του είναι από τη Βενετία. Χριστιανή. Γιος του βουλευτή Νικολάου Αλαβάνου. Μετά μας φέρνουν τον Γιάννη Ραγκούση. Και σου λέει η ελεύθερη ώρα Ραγκούσης έχει σχέση με Σαραγκούσης. Και καλά από τη Σαραγκώσα, πόλη της Ισπανίας, όπου υπήρχαν Εβραίοι που ήρθαν από την Ισπανία στην Ελλάδα και ήρθαν και από την πόλη Σαραγκώσα. Όμως καμία σχέση. Ο Ραγκούσης είναι από την Πάρο, χριστιανική ορθόδοξη οικογένεια. Μετά μας αναφέρουν τον Λούκα Παπαδήμο. Και σου λέει ελεύθερη ώρα, Ελληνοεβραίος, το γένος Δαβίδ. Ο οποίος ο άνθρωπος φυσικά είναι χριστιανός ορθόδοξος,
από την Δεσφίνα Φωκίδας. Καμία σχέση με Εβραίους. Και τελευταία μας φαίνει η ελεύθερη ώρα επίσης τη Μαρία Δαμανάκη. Η οποία Μαρία Δαμανάκη καμία σχέση με εβραϊκή καταγωγή. Ελάτε όμως, και μην τι άλλο και αυτή από την αριστερά που υποστηρίζει τους ψευτοπαλαιστινίους κατά τα άλλα, ελάτε όμως που η Μαρία Δαμανάκη μια φορά στη Βουλή περιπαιχτικά και ηρωνικά για να κοντράρει τον Καρατζαφέρη, ο οποίος Καρατζαφέρης, ως γνωστός αντισημίτης και επίσης ως κάποιος ο οποίος κάνει συνέχεια αυτή την πολιτική να κολλάει και καλά εβραϊκή καταγωγή σε οποιονδήποτε πολιτικό του αντίπαλο, αποκάλεσε τότε μια Ροζάκη ως Ροζενστάιν και καλά για να δείξει και καλά ότι η Ροζάκη δήθεν είναι Εβραία. Βγήκε τότε λοιπόν η Δαμανάκη στο βήμα της Βουλής και είπε ηρωνικά για να κοντράρει τον Καρατζαφέρη ότι και εγώ είμαι Εβραία. Φυσικά το εννοούσα αυτό και καλά ότι μην πέσεις με τα ονόματα των ανθρώπων, γιατί αμή τι άλλο και εγώ είμαι και καλά δήθεν Εβραία. Δεν εννοούσε την Εβραία στην ουσία του πράγματος. Το πιάσαν αυτό βέβαια οι αντισημίτες, το παιχνίδι λόγου της Δαμανάκη, για να τις κολλήσουν και καλά ότι είναι Εβραία. Εδώ πέρα λοιπόν επίσης να αναφέρουμε ακόμα έναν που η ελεύθερη ώρα περιέργως δεν τον ανέφερε, αλλά όλη την ώρα οι αντισημίτες τον αναφέρουνε ως δίθεν Εβραίο. Η ελεύθερη ώρα τον έχει αναφέρει άλλοτε, άλλες φορές. Και αυτός είναι αμήν τι άλλο ο Αλέξης Τσίπρας. Ο Αλέξης Τσίπρας. Που όλοι ξέρουμε ότι εμείς οι πιστοί Εβραίοι, οι αληθινοί βιβλικοί σιωνιστές και πατριώτες Ισραηλοί, δεν έχουμε κανένα σεβασμό σε αυτόν τον τσαρλατάνο, πολιτικό τσαρλατάνο, που πριν μας έτρεχε με τα ψευτοπαλαιστινιακά σύμβολα, τώρα μας το παίζει φίλος του Ισραήλ, μια έτσι, μια αλλιώς, μια παραλλιώς. Ένας Αλέξης Τσίπρας, που όλοι μας λένε κατάγεται από Εβραίους, από την πλευρά της Τουρκίας. Ελάτε όμως που ο μύθος αυτός ότι ο Αλέξης Τσίπρας είναι Εβραίος το βγάλανε οι ίδιοι Τούρκοι. Οι ίδιοι Τούρκοι του Ερντογάν. Okay? Και η εφημερίδα Χουριέτ. Η τουρκική εφημερίδα που είναι και αυτοί αντισήμητες. Αντιεβραίοι. Κατά τα άλλα η Χουριέτ είναι πηγή για τους νεοναζείς στην Ελλάδα και τους αντισήμητες. Για να δούμε. Ο Αλέξης όμως Τσίπρας, αμήν τι άλλο, και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι γνωστό, είναι γιος του Παύλου Τσίπρα. Από καταγωγή από Άρτα, και ο οποίος Παύλος Τσίπρας, σύμφωνα με κάποιους, πρέπει να ελεγχτεί αυτό, έχει συγγένεια με ποιον? Με τον Στυλιανό Πατακό. Οπα, σιγά σιγά θα μας βγάλουν αντισημίτες μήπως και τον Πατακό και τη Χούντα και αυτούς τους Εβραίους. Α, μη τι άλλο, τους έχουμε καλούς για όλα. Α, μη τι άλλο, Κωνσταντίνε Πλεύρη, δούλευες για Εβραίους. Αϊ, αϊ, αϊ. Λοιπόν, αυτά έτσι για να εξηγούμαστε και το ανήκουμε και λίγο και στην ηρωνία. Και μη τι άλλο, αμήν τι άλλο. Στον ελλαδικό σήμερα χώρο και στην ελληνική πολιτική σκηνή όντως υπάρχει μόνο μία βουλευτίνα, μία βουλευτής η οποία έχει εβραϊκή καταγωγή αληθινή. Μόνο που η ίδια θεωρεί τον εαυτό της χριστιανή ορθόδοξη και δεν ζει καθόλου εβραϊκά. Και επομένως δεν εκπροσωπεί τον εβραϊσμό. Και αμήν τι άλλο, θα μπορούσαν οι αντισημίτες, αν ήταν λίγο πιο έξυπνοι, να πιάσουν και αυτήν μέσα σε όλους αυτούς και να πούνε: αν αυτή είναι Εβραία, είπαμε και οι άλλοι Εβραίοι. Αλλά είναι τόσο χαζοί που ούτε αυτό δεν κάνανε. Και πρόκειται για τη βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, Άννα Μισελ Ασημακοπούλου, που ο πατέρας της είναι χριστιανός Ορθόδοξος, ο Παναγιώτης Ασημακόπουλος, αλλά από την πλευρά της μητέρας της έχει εβραϊκή καταγωγή αληθινή. Η Χρυσή Αυγή μια φορά πήγαν να τις κολλήσουν για αυτό το θέμα. Αλλά μην τι άλλο, η γυναίκα δεν ζει καθόλου εβραϊκά. Okay? Και είναι χριστιανή Ορθόδοξη σύμφωνα με τη δική της θεωρία. Αλλά πέρα από αυτήν δεν υπάρχει κανένας άλλος πολιτικός που να έχει εβραϊκή καταγωγή μέσα στην Ελλάδα. Και πάλι, και το ξανατονίζω, και να είχαν εβραϊκή καταγωγή, που δεν έχουν, όπως είδαμε. Και τι με αυτό, εκπροσωπούν τον εβραϊσμό, φυσικά και όχι. Εκπροσωπούν τον σιωνισμό, φυσικά και όχι. Γι' αυτό ο καλύτερος τρόπος για έναν Εβραίο
εάν μαχητικό Εβραίο είναι να έχετε μπροστά στον κόσμο. Στο μη εβραϊκό κόσμο, στην Ελλάδα και παντού. Και να τους λέει, παιδιά, εγώ είμαι Εβραίος. Είμαι Εβραίος, δεν το κρύβω. Δεν το κρύβω. Είμαι υπερήφανος Εβραίος. Πιστός, ορθόδοξος Εβραίος. Δεν το κρύβω. Είμαι σιωνιστής, βιβλικός σιωνιστής. Υπέρ του Ισραήλ 100%. Δεν το κρύβω. Και εδώ είμαι. Ελέγξτε με. Θέλετε να με ελέγξετε. Εδώ είμαι. Όλα τα χαρτιά μας είναι ανοιχτά. Δεν κρύβουμε κάτι. Ξεκάθαρα πράγματα. Ξεκάθαρα. Και ξεκάθαρα υποστηρίζουμε την Ελλάδα εκεί που πρέπει. Και ξεκάθαρα πολεμάμε τους αντισημίτες στην Ελλάδα και παντού. Και ξεκάθαρα υποστηρίζουμε πρώτα απ' όλα το Ισραήλ. Χωρίς κανένα φόβο. Δυστυχώς, όλος αυτός ο μύθος ότι οι Εβραίοι κρύβονται πίσω απ' όλα, που είναι διάχυτος μέσα στους αντισημίτες και στην Ελλάδα και παντού. Να μην τι άλλο, ο τίτλος της Ελεύθερης Ώρας ήτανε «Πρωθυπουργοί και Υπουργοί με το άστρο του Δαβίδ». Για όλα αυτά είναι οι Εβραίοι. Okay? Όλος αυτός ο μύθος πηγάζει από κάτι πολύ σημαντικό. Πηγάζει ότι ο Εβραίος της Διασποράς, όπως και ο Εβραίος της Ελλάδας, που έχει αφομοιωθεί, που έχει χάσει την εβραϊκή του υπερηφάνεια, που έχει χάσει την εβραϊκή του πίστη, ντρέπεται για τον εβραϊσμό του. Ντρέπεται και φοβάται για τον εβραϊσμό του. Και δεν θέλει να μάθουν οι άλλοι ότι είναι Εβραίος. Γιατί φοβάται. Γιατί ντρέπεται. Και γι' αυτό πάει και ψάχνει και βρίσκει διάφορα άλλα ονόματα. Αλλάζει τα ονόματά του. Και αυτό το βρίσκουν μετά οι αντισημίτες και το χρησιμοποιούν και καλά ως στοιχείο. Δήθεν. Α, σου λένε οι Εβραίοι κρύβονται για να μας κάνουν πλεκτάνες από πίσω. Ελάτε όμως που οι Εβραίοι αλλάζουν τα ονόματά τους γιατί φοβούνται. Γιατί ντρέπονται τον εβραϊσμό τους. Δυστυχώς. Και νομίζουν ότι έτσι δεν θα τους έρθει αντισημιτισμός. Το ότι δεν λένε ότι είναι Εβραίοι. Ή κρύβουν τον εβραϊσμό τους μπροστά στους φίλους τους, τους μη Εβραίους, νομίζουν ότι έτσι γλιτώσανε. Ελάτε όμως που ούτε οι ίδιοι γλιτώνουν τελικά, αλλά μαζί με αυτούς φέρνουν κακό επάνω και στους υπόλοιπους Εβραίους. Γι' αυτό στους φίλους αληθινά τους Εβραίους που αισθάνονται Εβραίοι. Μην τρέπεστε που είσαστε Εβραίοι. Μάθετε να είστε υπερήφανοι για την εβραϊκότητά σας. Να είστε μαχητικοί για την εβραϊκότητά σας. Μην απολογίστε σε κανέναν για την εβραϊκότητά σας. Να λέτε σε όλους ξεκάθαρα, ναι, είμαι Εβραίος. Ναι, είμαι Ιουδαίος. Ναι, είμαι Ισραηλίτης. Ναι, είμαι υπέρ του Ισραήλ. Του εβραϊκού μοναδικού κράτους ανά τον κόσμο. Και μη τι άλλο, πρέπει μια μέρα όλοι μας, ως Εβραίοι της Ελλάδας και ως Εβραίοι της Διασποράς και Εξορίας, να γυρίσουμε πίσω στη γη του Ισραήλ, στην εβραϊκή πατρίδα. Ναι, είμαι σιωνιστής, να είμαστε σιωνιστές, υπέρ του Σιών, υπέρ του Ισραήλ, την αληθινή έννοια του σιωνισμού. Όχι τις σκευωρίες που θέλουν οι αντισημίτες να λένε. Αλλά μαζί με όλα αυτά, όσο ζούμε στην Ελλάδα που μας φιλοξενεί τόσα χρόνια και σε κάθε άλλο κράτος που μας φιλοξενεί, πρέπει να σεβόμαστε αυτά τα κράτη και σεβόμαστε την Ελλάδα. Και είμαστε επίσης πατριώτες, τόσο υπέρ του Ισραήλ όσο και υπέρ της Ελλάδας. Ξεκάθαρα πράγματα. Χωρίς φόβο. Χωρίς απολογητικότητα, χωρίς να θέλουμε να παίξουμε παιχνίδια. Χωρίς να θέλουμε να γλύψουμε και να φιλήσουμε κατουρημένες ποδιές. Χωρίς να παίζουμε δημόσιες σχεσούλες. Αλλά υπερήφανα, δυναμικά. Και έτσι και ο άλλος, ο μη Εβραίος, ακόμα και αν είναι καχύποπτος, αλλά αν είναι αληθινός και δεν κρύβει αληθινό και δεν είναι ποτισμένος στον αντισημιτισμό, θα ακούσει. Θα ακούσει και θα καταλάβει. Και θα σεβαστεί πολύ περισσότερο έναν υπερήφανο Εβραίο παρά έναν Εβραίο ο οποίος ντρέπεται και φοβάται, κινητοπαθής και αφομοιωτικός σε σχέση με τον εβραϊσμό του. Με τη βοήθεια του Θεού, εδώ είμαστε για να αντιμετωπίζουμε τον κάθε αντισημιτικό μύθο και τον κάθε αντισημίτη.